Ακόμη πιστεύεις ότι τα αυγά ανεβάζουν τη χολυστερίνη σου? Η επιστήμη μόλις απέδειξε το αντίθετο. Μια νέα κλινική μελέτη του 2025 που δημοσιεύτηκε μόλις πριν από μία εβδομάδα εξέτασε δύο βασικούς υπόπτους. Τη χολυστερίνη που παίρνουμε από τα αυγά αλλά και από τα κορεσμένα λιπαρά. Συμμετείχαν 61 άτομα τα οποία ακολούθησαν για 5 εβδομάδες 3 διαφορετικές διατροφές. 2 αυγά τη μέρα με χαμηλή πρόσληψη κορεσμένων λιπαρών, χωρίς αυγά αλλά με υψηλή πρόσληψη κορεσμένων και μια δυτικού τύπου διατροφή πλούσια σε κορεσμένα με μόνο ένα αυγό την εβδομάδα. Τα αποτελέσματα? Η LDL, η κακή χολυστερίνη, μειώθηκε μόνο στην ομάδα που κατανάλωνε αυγά αλλά διατηρούσε χαμηλά τα κορεσμένα λιπαρά. Η αύξηση της LDL συνδέθηκε αποκλειστικά με τα κορεσμένα λιπαρά, όχι με τη χολυστερίνη των αυγών. Υπάρχει όμως και μια λεπτομέρεια που δεν φαίνεται στις συνηθισμένες εξετάσεις αίματος. Άλλαξε ο τύπος της LDL και αυτό μπορεί να κρύβει μια πολύ ενδιαφέρουσα πτυχή για την υγεία της καρδιάς σου. Οπότε, το πρόβλημα δεν είναι το αυγό, αλλά το τι τρως μαζί με το αυγό.